Άλυψε τον πάτο και τα τυχώματα του πυρέξ με τη λιωμένη μαργαρίνη. Τοποθέτησε το πρώτο φύλλο της κρούστας διπλωμένο στη μέση. Ταμπονάρισε το φύλλο με τη λιωμένη μαργαρίνη. Στρώσε από πάνω το δεύτερο φύλλο διπλωμένο και ταμπονάρισέ το και αυτό με μαργαρίνη. Βάλε το τρίτο φύλλο και ταμπονάρισέ το και αυτό με μαργαρίνη. Ρίξε από πάνω τα τριμμένα τυριά και στρώστα σε όλο το πυρέξ ομοιόμορφα. Στρώσε από πάνω το τέταρτο φύλλο και ταμπονάρισέ το με μαργαρίνη. Βάλε το πέμπτο φύλλο και ταμπονάρισέ το και αυτό με μαργαρίνη. Βάλε το έκτο και τελευταίο φύλλο από πάνω, κόψε την πίτα σε κομμάτια. Ωραία. Και ρίξε κουταλιά τη λιωμένη μαργαρίνη. Έτσι μπράβο, να πάει παντού ομοιόμορφα. Ψήσε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις πάνω κάτω στους 180 βαθμούς Κελσίου για 20 λεπτά. Βγάλε την πίτα από το φούρνο. Σε ένα μπολ σπάσε τα αυγά και χτύπησέ τα καλά με το σύρμο. Πρόσθεσε αλάτι, πιπέρι και ανακάτεψε καλά με το σύρμο. Πρόσθεσε το γάλα και ανακάτεψε καλά. Ρίξε πάνω στην πίτα το μείγμα να πάει παντού ομοιόμορφα. Ψήσε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις πάνω κάτω για άλλα 20 λεπτά. Η πίτα είναι έτοιμη για σερβίρισμα.